μακριά, όσοι αν δεν βοηθάτε μακριά. Προέκταση από το εργαλείο του Στέφανου θέλω. Φέρε μου το σφυρί, φέρε μου το σφυρί. Βρέστε μου ένα στην προέκταση από το εργαλείο, μπορείς να κάνεις δουλειά. Τι είναι, 22 είναι. Εδώ λίγο εργαλείο θα κάνεις. Μέχρι εδώ. Αυτό είναι που θα κάνει. Αυτό θα το κάνει ο Γιώργος. Μαλάκα μόνο εγώ θα κάθομαι τώρα δηλαδή. Ξεφτύλα. Αν κάνεις έχουν λεφτά. Τώρα τον άξουν, έχεις κατσαβίδι. Άσου με από τα γάτια. Μην βγάλετε ακόμα. Είναι ξενοδοχείο. Κάτσε την αγκάνα από τον Γιώργο να βγάλει. Κάτσε την αγκάνα. Ο επόμενος. Κρατάει κανένας χρόνο να δούμε τι κάνουμε. Εγώ. Αερόπληδο. Ναι, Κατσαβίδι. Κατσαβίδι. Ίσιο. Πέτα από κάτω. Δημητρή. Ναι. Έλα λίγο. Ναι. Πού θα έχεις και θα έχεις. Μπροστά είναι το ροκόπουλο. Ρίξε μια ματιά και στο ψηφιστικό εκεί. Έχει πάει τα κάνα Γιώργο. Ναι, είναι και σφίξιμο. Πάρε. Στέφανε έτοιμος. Σφίξιμο κόντρες. Ναι, σφίξω λίγο τα... Άσε. Ναι, τα φινεράλικα. Έχει κάτι παραπλού. Έχει μια ματιά από εκεί και δηλαδή η υπερχείληση μπορεί, δεν είναι. Ανάνος χειρός. Ως ολόκληρη. Τα έχω μαζεμένα έτσι μέσα. Γιώργο, θα κοιτάξεις παραφλού. Το δοχείο είναι εντάξει. Κοίτα κρίση λίγο. Μεγάλα μας Αναρτήσεις που λέγαμε να δούμε. Τι να δούμε ρε. Δεν έχει πολλά.
Έχει πετάξει νερά, Δεν μπορεί να πάει κάπου και να μην πάει το μπασάνο. Κατεβάστε μπροστά άμα είναι. Αυτό είναι 25. Κατεβάστε μπροστά. Ναι. Ωραία. Σιγά σιγά, περίμενε. Έτοιμος. Γιώργο, έχει πετάξει νερά. Πού είναι?